Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο του The Fit. Σήμερα θα ανηφορήσουμε προς Θεσσαλονίκη μεριά, ιδιαίτερα χαρούμενοι για την άνοδο των δύο αυτών ομάδων, ειδικά για εμάς τους πιο παλιούς, που όποιος έχει ζήσει την εποχή των 90s καταλαβαίνει τι λέω. Θα αναλύσουμε το μεγάλο ντέρμπι της Θεσσαλονίκης, αλλά και το πώς έχουν δομήσει μέχρι στιγμής το ρόστερ τους. Πριν ξεκινήσουμε όμως, να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για την απίστευτη υποστήριξη στο βίντεο που είχα φτιάξει για τον Παναθηναϊκό, που είχα προτείνει κάποιους παίκτες με βάση τη φιλοσοφία του Ομπράντοβιτς. Ξεπέρασε κάθε προηγούμενο, κάθε προσδοκία, 19.000 προβολές και κάθε μέρα ανεβαίνει όλο και περισσότερο, και όπως ανέφερε και ο Hand of God στο live του, τον οποίο ευχαριστώ και θερμά για την αναφορά του στο συγκεκριμένο βίντεο, είμαστε ήδη μια παρέα 200 και λίγο παραπάνω συνδρομητών σε ένα κανάλι που δεν έχει κλείσει καν ένα μήνα λειτουργίας. Και επειδή έγινε μια κουβέντα στα σχόλια, θέλω να πω ότι εκτιμώ και σέβομαι απεριόριστα κανάλια όπως το Shot Clock, το Hoop Fellas και το Hand of God, που έχουν πάει την εγχώρια ανάλυση σε άλλο επίπεδο. Όμως, όλη η δουλειά και το scouting που βλέπετε εδώ είναι 100% προσωπικό μεράκι και δικές μου ώρες ψαξιμάτος. Στο σύγχρονο μπάσκετ, όταν ψάχνει συγκεκριμένα attributes, δηλαδή συγκεκριμένα στοιχεία παίκτη, οι επιλογές είναι μετρημένες, οπότε λογικό είναι να συμπίπτουν και οι ματιές μας. Αν λοιπόν σας αρέσει αυτή η προσέγγιση, κάντε μια εγγραφή για να μεγαλώσουμε την παρέα μας κι άλλο, και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το βίντεο μας. Τώρα, επειδή βλέπω πολλούς νέους φίλους στην παρέα μας, θέλω να εξηγήσω πολύ γρήγορα τι είναι αυτά τα κουτάκια που βλέπετε να εμφανίζονται στην οθόνη κατά τη διάρκεια της ανάλυσης. Πρόκειται για το δικό μου custom σύστημα scouting. Εκεί αποτυπώνω με μια γρήγορη ματιά τα δυνατά σημεία, τις αδυναμίες και τον πραγματικό ρόλο του κάθε παίκτη στο παρκέ, για να καταλαβαίνουμε αμέσως τι προσφέρει στην ομάδα του. Και είναι ο τρόπος που δείχνω πώς δομείται σωστά ένα roster. Αν θέλετε να δείτε ακριβώς πώς λειτουργούν, πώς τα διαβάζουμε και πώς προκύπτουν αυτά τα δεδομένα, στο βίντεο που έχουμε στο κανάλι στασιμότητα ή ιδανικό fit, που γίνεται ανάλυση για Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό, τα εξηγώ αναλυτικά. Θα σας βάλω link κάτω στην περιγραφή, οπότε σας προτείνω να το τσεκάρετε αμέσως μετά από αυτό. Και τώρα φύγαμε να δούμε τι έχουν, τι χρειάζονται και πώς θα παραταχθούν στο παρκέ ΠΑΟΚ και Άρης. Και επειδή ντέρμπι χωρίς νικητή δεν γίνεται, σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θα βάλουμε τις δύο ομάδες στο ζύγι, θέση προς θέση, από τους point guard μέχρι τους center. Κάθε θέση δίνει ένα πόντο και στο τέλος του βίντεο θα δούμε ποιος κερδίζει τα σημεία. Πάμε να δούμε αν θα έχουμε νικητή ή θα οδηγηθούμε στην απόλυτη ισοπαλία. Ξεκινάμε με Άρη και πάμε να δούμε τι έχουμε στους point guard. Στο πλαίσιο ελίτα αμυντικός καλώδης δημιουργός Στέφαν Γιόβιτς. Είναι ο ορισμός του καθαρού άσου παλιάς κοπής, αν και τα χρόνια έχουν περάσει, το μέγεθός του, η ικανότητά του να πιέζει πάνω στην μπάλα, να διαβάζει τα pick and roll και να παίρνει τη σωστή απόφαση χωρίς να κάνει λάθη, το βάζουν ακριβώς σε αυτό το κουτάκι. Δεν θα σου δώσει το τρελό σκοράρισμα, αλλά θα βάλει τάξη στο γήπεδο και θα σβήσει τον αντίπαλο άσο. Τώρα στο 2way, εδώ θα βάλουμε τον Δημητριεβιτς. Ο Ντίμι είναι ο παίκτης ορχήστρα, μπορεί να οργανώσει υποδειγματικά, να εκτελέσει από μέση και μακρινή απόσταση, ενώ ταυτόχρονα διαθέτει το μέγεθος και το μπασκετικό IQ για να είναι συνεπής και στο αμυντικό κομμάτι. Κάνει λίγο απ' όλα στο παρκέ και προσφέρει την τέλεια ισορροπία. Τον Ματ Μόργαν τον τοποθετούμε στη θέση του κόμπο. Εδώ μιλάμε για έναν καθαρό killer. Ο Μόργαν είναι βαρύ πυροβολικό, ένας παίκτης που μπορεί να βάλει την μπάλα στο καλάθι με 100 διαφορετικούς τρόπους, συνδυάζει στοιχεία άσου και διαριού, οπότε η ευελιξία του τον κατατάσσει ξεκάθαρα εδώ. Έχουμε και τον Ελάιζα Μητρουλόγκ, επίσης στον ίδιο ρόλο, combo guard. Αν και έχει βελτιώσει πολύ τη δημιουργία του, ο Μήτρο Λόγκ λειτουργεί καλύτερα όταν έχει το ελεύθερο να επιτεθεί στο καλάθι ή να εκτελέσει μετά από τρίπλα. Μπορεί να σταθεί και στις δύο θέσεις περιφέρειας, δίνοντας ενέργεια, σκορ και αλλαγή ρυθμού από τον πάγκο. Και τέλος, στο πλαίσιο τι έχουν, τι χρειάζονται, ο Άρης με αυτή την τετράδα είναι πλήρης. Έχει απίστευτο πλουραλισμό, δημιουργία, σκορ, μέγεθος, εμπειρία. Αυτό που ίσως χρειάζεται είναι να βρεθεί η σωστή χημεία στα λεπτά συμμετοχής, καθώς υπάρχουν πολλές προσωπικότητες που θέλουν την μπάλα στα χέρια τους. Και πάμε και στον ΠΑΟΚ. Ξεκινάμε εύκολα. Στο πλαίσιο elite αμυντικός καλός δημιουργός Νίκα Λάθης. Πιστεύω δεν υπάρχει καταλληλότερο κουτάκι αυτό για τον Νίκ. Είναι ο κορυφαίος πασέρ στην ιστορία της EuroLeague, ένας floor general που ορίζει το ρυθμό του αγώνα, διαβάζει τα πάντα πριν συμβούν και στην άμυνα χρησιμοποιεί το μέγεθος και τα χέρια του για να πνίξει τον αντίπαλο δημιουργό.
Και στη θέση του κόμπο, εδώ θα βάλουμε τον Trevor Hudgens, ο οποίος είναι ένας μικρός όμως δυναμίτης, με τρομερή έφεση στο σκοράρισμα, ειδικά πίσω από τη γραμμή των 3 πόντων. Έρχεται από εξαιρετικές χρονιές στη Γαλλία, όπου έκανε θράψη, αν δεν κάνω λάθος 15,6 πόντους μέσο όρο είχε. Μπορεί να κατεβάσει την μπάλα, αλλά η κύρια δουλειά του είναι να εκτελεί μετά από τρίπλα ή pick and roll, κάτι που τον κάνει κλασικό combo guard. Τον Naz Mitrou-Long θα τον τοποθετήσω στο two-way, διότι έχει το ιδανικό μέγεθος για να προσφέρει και στις δύο πλευρές του παρκέ, μπορεί να πιέσει εξαιρετικά πάνω στην μπάλα, ενώ στην επίθεση συνδυάζει τη δημιουργία με το κάθετο παιχνίδι και το μακρινό σουτ. Δίνει στον Πάοκ αυτή την απαραίτητη ισορροπία, καθώς μπορεί να παίξει άνετα τόσο δίπλα στον καλάθι όσο και στον Hudgens. Και τέλος, στο πλαίσιο τι έχουν, τι χρειάζονται, ο Πάοκ εδώ έχει τον απόλυτο εγκεφαλικό ηγέτη, τον καλάθι, ένα clutch scorer, το Hudgens, και ένα πολυεργαλείο με ελληνικό διαβατήριο Mitrou-Long. Μην ξεχνάμε σε αυτό το σημείο και τον Άσο Μπαζίνα, ο οποίος θα έρχεται ως τέταρτος και θα δίνει κυρίως λύσεις στην Α1. Η τετράδα πλέον έχει τα πάντα, elite δημιουργία, σκορ, μέγεθος, αλλά και το απαραίτητο βάθος για να βγει η χρονιά χωρίς ρίσκα. Συμπερασματικά ο Άρης έχει τη μεγαλύτερη ποσότητα και ίσως περισσότερους καθαρούς solvers, δηλαδή παίκτες που λύνουν το πρόβλημα στο ένας εναντίον ενός, αλλά ο ΠΑΟΚ έχει την πιο καθαρή μπασκετική ιεραρχία και τον απόλυτο μάστερ του ρυθμού, τον Νίκ Αλάθη. Αν ο Νίκ ήταν 33-34, το 1-0 εδώ θα το έκανε ο ΠΑΟΚ. Όμως λόγω ηλικιακού ρίσκου, κυρίως αυτού, μένει να φανεί να δούμε αν ο προπονητής του ΠΑΟΚ μπορεί να καλύψει σωστά την κούραση του Νίκ, να μπορεί δηλαδή να του κάνει σωστή διαχείριση. Έτσι λοιπόν, σε αυτό το σημείο το σκορ θα είναι ισόπαλο στο 1-1. Και φύγαμε για τη θέση των shooting guard. Εντάξει, pure scorer ο Βασίλης Στολιόπουλος. Θεωρώ ότι ο Βασίλης σε αυτή τη θέση θα παίξει περισσότερο στον Άρη. Η θέση 1 έχει καλυφθεί, θα επιστρέψει στη φυσική του θέση και θα ξεκινήσει από εκεί. Είναι ο ορισμός του killer που μπορεί να πάρει φωτιά ανά πάσα στιγμή, έχει αδιανόητη έφεση στο σκοράρισμα, μπορεί να δημιουργήσει τη δική του φάση, να παίξει ISO, ενώ η ικανότητά του να πασάρει να δίνει αυτό το κόμπο στοιχείο που χρειάζεται η ομάδα. Two-way wing, Adam Mokoka, διότι διαθέτει τρομερά αθλητικά προσόντα και μέγεθος που του επιτρέπουν να μαρκάρει με την ίδια άνεση από τον άσο μέχρι το 3, μπορεί να βάλει πίεση στην άμυνα, να τρέξει στο transition και να προσφέρει λύσεις στο σκοράρισμα, δίνοντας στον Άρη την τέλεια ισορροπία και στις δύο πλευρές του γηπέδου. Στο πλαίσιο τώρα τι έχουν? Έχουν έναν elite εγχώριο scorer με προσωπικότητα και ένα αθλητικό tank που φέρνει physical παιχνίδι. Τι χρειάζονται? Έναν κλασικό 3&D παίκτη στη θέση αυτή για να ανοίγει το γήπεδο με σταθερό spot-up shoot χωρίς να ζητάει μπάλες. Και πάμε και στον ΠΑΟΚ. Τη θέση του pure scorer σίγουρα ανήκει στον Tyree. Είναι pure scorer από τους λίγους. Ο Tyree είναι ένας παίκτης με απίστευτο πρώτο βήμα, ικανότητα στο ένας εναντίον ενός και έφεση στο να φορτώνει τα αντίπαλα καλάθια. Αν και μπορεί να κατεβάσει μπάλα, η κύρια αποστολή του είναι να εκτελεί και να αποτελεί την αιχμή του δώρατος στην επίθεση. Τώρα θα πάμε και στο Marcus Foster. Εδώ θα τον κουμπώσω πιο πολύ ως two-way wing combo, περισσότερο εκεί γιατί στο 3&D με τίποτα δεν μπορώ να τον βάλω. Ο Foster ξέρει την ελληνική πραγματικότητα, έχει το μέγεθος να παίξει και να δημιουργήσει στις θέσεις της περιφέρειας, ενώ παράλληλα βάζει το κορμί του στην άμυνα. Μπορεί να σκοράρει, να κατεβάσει rebound και να προσφέρει δημιουργία, αποτελώντας ένα πολυεργαλείο για την περιφέρεια του ΠΑΟΚ. Τι έχει ο ΠΑΟΚ σε αυτή τη θέση? Δύο παίκτες με τεράστια επιθετική ποιότητα και ικανότητα στο isolation που μπορούν να σκοτώσουν οποιαδήποτε άμυνα. Τι χρειάζονται? Όπως και ο Άρης, ο ΠΑΟΚ σε αυτή τη θέση χρειάζεται έναν καθαρό 3&D ρόλο, με καλάθι στον άσο και Tyree Foster στο 2, η μπάλα θα είναι μονοπόλιο. Χρειάζεται ένας παίκτης που θα κάνει τη βρώμικη δουλειά στην άμυνα και θα τιμωρεί από τις γωνίες. Ποιος κάνει το 2-1 στη θέση 2? Εδώ θα γίνει σφαγή, αλλά το προβάδισμα πηγαίνει στον Άρη. Γιατί? Λόγω της χημείας. Ο συνδυασμός Στολιόπουλου και Μοκόκα συμπληρώνει ο ένας τον άλλον ιδανικά. Ο ένας βάζει τους πόντους, ο άλλος σβήνει τα αντίπαλα γκάρντ. Στον ΠΑΟΚ τώρα
η Ταϊρή και Φώστερ είναι και οι δύο παίκτες που θέλουν την μπάλα στα χέρια τους και έχουν παρόμοιο στυλ. Είναι και οι δύο δηλαδή σκόρερ. Αν βάλεις στην εξίσωση ότι ο Άρης έχει τον Τολιόπουλο που ξέρει τα λιμέρια και παίρνει τα μεγάλα σουτ, ο Άρης εδώ κάνει εύκολα το 2-1. Και πάμε και στη θέση 3. Εδώ δεν έχουμε μεγάλη ποσότητα παικτών. Περιμένουμε το επόμενο διάστημα κινήσεις από τις ομάδες. Αλλά πάμε να αναλύσουμε το ήδη υπάρχον ρόστερ. Στον Άρη, σαν combo forward, φυσικά και δεν μπορούμε να βάλουμε κάτι άλλο, θα βάλουμε το Λιντέλ. Τεσάρι κυρίως είναι, που κατεβαίνει και στο 3. Έχει το isolation παιχνίδι και το shoot για να απειλήσει από την περιφέρεια, αλλά ταυτόχρονα διαθέτει το physical build, τη δύναμη και την έφεση στο rebound για να αποστάρει χαμηλότερα κορμιά ή να παίξει ως stretch 4. Ο ορισμός του combo forward που δημιουργεί αρκετά mismatches. Τι έχει ο Άρης εδώ? Έναν παίκτη υψηλού επίπεδου με τρομερό isolation παιχνίδι και physical πλεονέκτημα που μπορεί να αλλάξει τις ισορροπίες και στις δύο θέσεις του forward. Τι χρειάζεται? Έναν καθαρό swingman athletic wing. Επειδή ο Λιντέλ θα χρειαστεί να δίνει ποιοτικά λεπτά και στο 4, ο Άρης είναι απελπιστικά άδειος στη θέση 3. Χρειάζεται επιγόντως έναν κλασικό αθλητικό πλάγιο με μέγεθος που να τρέχει το γήπεδο και να βγάζει ενέργεια στην άμυνα. Και πάμε και στον ΠΑΟΚ. Εντάξει, εδώ έχουμε το superstar Τσέντι Όσμαν. Είναι η επιτομή του swingman υψηλής κλάσης, πολύ διάστατος παίκτης με τεράστια εμπειρία που μπορεί να σκοράρει με κάθε πιθανό τρόπο, να δημιουργήσει ιδανικά για τους συμπαίκτες του σαν δευτερεύον playmaker και να μαρκάρει αποτελεσματικά από το 2 μέχρι το 4 χάρη στο μέγεθος και το IQ του. Και εδώ έχουμε και το ελληνικό στοιχείο, τον Νίκο Περσίδη. Εδώ θα τον κατατάξουμε στο slashing athletic wing κυρίως ή συμπληρωματικό 3&D μπορούμε να τον βάλουμε. Γιατί είναι ένας παίκτης που φέρνει ακριβώς αυτό που έλειπε ποσοτικά. Μέγεθος, ενέργεια στην άμυνα, physical παιχνίδι και τρέξιμο στο ανοιχτό γήπεδο. Δεν θα ζητήσει μπάλες, ξέρει τον ρόλο του και θα δώσει σκληράδα στα λεπτά που ο Οσμάν θα κάθεται στον πάγκο. Συνοπτικά, τι έχει ο ΠΑΟΚ? Έναν αυθεντικό EuroLeague Star, έναν all-around ηγέτη που μπορεί να πάρει την μπάλα στα κρίσιμα, να οργανώσει και να εκτελέσει, αλλάζοντας όλο το στάτους της ομάδας, και έναν συμπληρωματικό παίκτη που θα δίνει τις απαραίτητες ανάσες. Τι χρειάζεται? Απολύτως τίποτα. Είναι πλήρη στη θέση αυτή, με τον Τσέντι Όσμαν ως τον απόλυτο star και τον Νίκο Περσίδη να έρχεται από πίσω για να κάνει τη βρώμικη δουλειά και να προσφέρει ελληνικό κορμό. Ο ΠΑΟΚ κλειδώνει τη θέση 3 ιδανικά. Έχει την τέλεια ιεραρχία superstar role player. Εδώ λοιπόν δεν χρειάζεται πολύ μεγάλη συζήτηση. Ξεκάθαρο 2-2 για τον ΠΑΟΚ και συνεχίζουμε. Και φτάσαμε στη θέση 4 και εδώ είναι οι τρεις κατηγορίες: stretch 4, του inner combo forward, το stretch 4 ο παίκτης που βγαίνει στην περιφέρεια και σουτάρει, του inner που μπορεί να πάει και στο 5 και ο combo forward ο οποίος κατεβαίνει στο 3. Εδώ ο Άρης βγάζει απίστευτο βάθος καθώς ο Λιντέλ επιστρέφει στη φυσική του θέση, ενώ ο ΠΑΟΚ ποντάρει σε πολύ ιδιαίτερα και αθλητικά κορμιά. Πάμε λίγο να κάνουμε την ανάλυση. Ξεκινάμε με Άρη. Ρόμπινσον Earl παίρνει τη θέση του Twinner. Έχει το ιδανικό size, τη δύναμη και την ευελιξία να παίξει με την ίδια άνεση τόσο στο 4 όσο και στο 5 σε low ball σχήματα. Προσφέρει εξαιρετικό balance, σκληράδα στο low post και μπορεί να προσαρμοστεί σε πολλές αμυντικές καταστάσεις. Stretch 4. Αμίν Νουά. Ο Νουά είναι ο κλασικός παίκτης που ανοίγει το γήπεδο, απειλεί με συνέπεια πίσω από τη γραμμή των 3 πόντων, αναγκάζει τα αντίπαλα βαριά τεσσάρια να βγουν στην περιφέρεια και διαθέτει την απαραίτητη τεχνική για να εκτελεί άμεσα. Και στο πλαίσιο του combo forward, εκεί θα μπει ο Λιντέλ, όπως είπαμε και στη θέση 3, ο Λιντέλ είναι το απόλυτο μπαλαντέρ. Εδώ στη φυσική του θέση μπορεί να εκμεταλλευτεί το drive του απέναντι σε πιο αργά τεσσάρια, να μαζέψει rebound και να σκοράρει με πρόσωπο ή πλάτη, δημιουργώντας συνεχή mismatches. Τι έχει ο Άρης εδώ? Μία από τις πιο πλήρεις και πολυδιάστατες γραμμές power forward στο EuroCup. Έχουν shoot, physical παιχνίδι, πολυθεσιτικότητα και isolation scoring, που είναι ο Λιντέλ. Τι χρειάζονται? Δεν χρειάζεται απολύτως τίποτα, είναι υπερπλήρης η ομάδα εδώ. Η τριάδα αυτή καλύπτει κάθε πιθανό τακτικό σενάριο που μπορεί να ζητήσει ο προπονητής. Και πάμε και στον ΠΑΟΚ, όπου τη θέση του Twinner την αναλαμβάνει ξεκάθαρα ο Gray. Είναι ένα αυθεντικό point forward, undersize
παίκτης, έχει το σώμα και τη δύναμη να παίξει στο 4 όσο και στο 5, αλλά ταυτόχρονα διαθέτει αδιανόητο capacity στη δημιουργία και στο χειρισμό της μπάλας για το μέγεθός του. Μπορεί να ποστάρει, να πασάρει και να αλλάξει το ρυθμό. Και πάμε και στο stretch 4, όπου εκεί είναι ξεκάθαρα ο Νίκος Χουγκάζ. Ο Χουγκάζ φέρνει το απαραίτητο ελληνικό στοιχείο για τη forward size. Μπορεί να απειλήσει από την περιφέρεια με το shoot του, ανοίγοντας τους χώρους για τα drive στο guard, και χρησιμοποιεί το μάκρος του για να βοηθήσει στα rebound και στην προστασία του καλαθιού. Τι έχει ο ΠΑΟΚ εδώ? Έναν πολύ αθλητικό και physical δίδυμο, με έναν παίκτη που φέρνει elite playmaking από το post και έναν Έλληνα forward που δίνει spacing. Τι χρειάζεται? Ασφάλεια στο βάθος. Ποσοτικά το 2-man rotation είναι οριακό για μια απαιτητική χρονιά. Αν ο Gray φορτωθεί με foul ή χρειαστεί να μετατοπιστεί στο 5, ο ΠΑΟΚ θα χρειαστεί αλχημίες, π.χ. χαμηλά σχήματα με τον Osman στο 4. Και πάμε στην ερώτηση κρίσεως, ποιος παίρνει το point στη θέση 4. Εδώ η πλάστιγκα γέρνει ξεκάθαρα προς τα κίτρινα. Ο Άρης θεωρώ ότι με Robinson, Earl, Noah, Liddell είναι απλά elite για τα δεδομένα του EuroCup. Έχει απίστευτο βάθος, 3 παίκτες πρώτης γραμμής με τελείως διαφορετικά χαρακτηριστικά και λύνει τα χέρια του προπονητή. Ο ΠΑΟΚ έχει εξαιρετική μονάδα τον Gray, αλλά ποσοτικά και σε πλουραρισμό ο Άρης υπερέχει ξεκάθαρα στη θέση 4. Το derby λοιπόν γίνεται 3-2 και όλα θα κριθούν στη μάχη των γιγάντων, στη θέση 5. Πρώτος ρόλος στη θέση 5, Rim Protector, και θεωρώ ότι η θέση αυτή ανήκει στο Birds. Η δουλειά του είναι να θωρακίζει τη ρακέτα, να καθαρίζει τα rebound και να τελειώνει τις φάσεις μετά από pick and roll. Επίσης έχουμε στον ίδιο ρόλο τον Κώστα Αντετοκούνμπο. Ο Κώστας λειτουργεί ως ένας rim protector που μπορεί να σβήσει τα φώτα σε οποιονδήποτε μπει στο ζωγραφιστό, ενώ στην επίθεση είναι το τέλειο lob threat για να υποδέχεται τις πάσεις των δημιουργών πάνω από τη στεφάνη. Τώρα στο πλαίσιο του stretch 5, εδώ θεωρώ ότι ο Έλληνας Γιώργος Στανούλης, υποδιαμόρφωση ξαναλέω και υπό πολλές προϋποθέσεις, πρέπει να δουλέψει πάρα πολύ στο κομμάτι αυτό, μπορεί να καλύψει τη θέση αυτή. Βέβαια εδώ σε αυτή τη θέση και σε αυτόν τον ρόλο θα κατεβαίνει και ο Ρόμπινσον Earl. Οπότε θα βάλουμε και τους δύο παίκτες εδώ. Θεωρώ ότι ο Σπανούλης θα δουλέψει φέτος τον Τανούλη αρκετά, υγιής να είναι το παιδί πάνω απ' όλα, και φυσικά θα έχουμε και τον Αμερικάνο στη θέση αυτή. Τι χρειάζεται ο Άρης τώρα εδώ? Ξεκάθαρα έναν point center. Κανείς από τους τρεις δεν έχει την έφεση να δημιουργήσει, να πασάρει αποτελεσματικά από το high post. Η δημιουργία τους εξαρτάται 100% από τους guard. Πάμε κατευθείαν και στον ΠΑΟΚ. Ξεκινάμε πάλι με το Rim Protector. Εντάξει, Kyle Alexander είναι εδώ. Ένας εξαιρετικά αθλητικό center, κυριαρχεί κοντά στο καλάθι, μαζεύει rebound με συνέπεια και προστατεύει υποδειγματικά το ζωγραφιστό χάρη στο καλό timing που έχει στο block. Μετά, εδώ ο ΠΑΟΚ έχει ακόμη έναν ίδιο στυλ παίκτη, τον Ομορούγη. Αυθεντικό physical κτίνος, ο Μορούγη φέρνει απίστευτη δύναμη στο low post, κλειδώνει τους αντιπάλους, κυριαρχεί στο rebound και τελειώνει τις φάσεις με τρομερή δύναμη στο ζωγραφιστό. Τώρα, στο κομμάτι του point center, εδώ θα βάλουμε τον Ben Moore, ο οποίος έχει και στοιχεία του inner, δηλαδή είναι ένα παίκτης ο οποίος μπορεί να κατέβει και τεσάρι. Μπορεί να παίξει δηλαδή με την ίδια ευκολία και στο 4 και στο 5, διαθέτει εξαιρετικό handling για ψηλό και την ικανότητα να πασάρει και να οργανώσει το παιχνίδι από το high post, σπάζοντας την μπάλα σωστά στην περιφέρεια. Ακόμη ένας backup rim protector θα είναι εκεί ο Γλαμανάκης. Ο έμπειρος Έλληνα center προσφέρει μια πολύ αξιόπιστη physical λύση από τον πάγκο, ξέρει να χρησιμοποιεί το κορμί του, να παίρνει θέση στο low post και να δίνει ποιοτικά foul και rebound χωρίς να χαλάει τη δομή της ομάδας. Τι έχει λοιπόν ο ΠΑΟΚ? Αδιανόητο βάθος, 4 παίκτες στο rotation, τρομερή physical δύναμη στη ρακέτα και έναν ψηλό που μπορεί να δημιουργήσει. Τι χρειάζεται? Απολύτως τίποτα. Υπερπλήρη στη θέση αυτή. Η τετράδα αυτή έχει μέγεθος, δύναμη, βάθος και διαφορετικά στυλ παιχνιδιού. Η τελική ερώτηση κρίσεως
Ισοφαρίζει ο ΠΑΟΚ ή τελειώνει ο Άρης το ντέρμπι με 4-2? Σε αυτή τη θέση λοιπόν ο πόντος πηγαίνει ξεκάθαρα στον ΠΑΟΚ. Γιατί ο ΠΑΟΚ στη θέση 5 παρουσιάζει ένα πιο ολοκληρωμένο πακέτο. Οι Αλεξάνδρ και Μορούκι δημιουργούν ένα προσπέλαστο δίδυμο physical δύναμης. Ο Κλαμανάκης δίνει πολύτιμο βάθος ως τέταρτος και ο Μπεν Μουρ έρχεται να καλύψει το κενό του playmaking center, κάτι που λείπει τελείως από τον Άρη. Επιπλέον, ο ΠΑΟΚ έχει τον Νι Καλάθη στον άσο και ως γνωστόν ο Καλάθης μπορεί να μετατρέψει center τύπου Αλεξάνδρ και Μορούγι σε double-double μηχανές με τις πάσες τους στο pick and roll. Και κάπως έτσι η απόλυτη ακτινογραφία των δύο ρόστερ μας βγάζει σε μια επική ισοπαλία με 3-3. Ο Άρης έχει το πλεονέκτημα στη χημεία το Σούντιγκαρντ και το διανόητο βάθος στα forward, ενώ ο ΠΑΟΚ απαντάει με το μέγεθος στου center και το star quality των Καλάθη και Όσμαν. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό το derby δεν θα κρυφτεί στα χαρτιά, αλλά στις λεπτομέρειες του παρκέ. Κλείνοντας το βίντεο, θα ήθελα να μου γράψετε στο σχόλιο εσείς ποιον πιστεύω ότι θα κάνει τελικά το πραγματικό 1-0 και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like αν σας άρεσε η ανάλυση. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά.